Λοιπόν, είμαι ο Blade και θα κάνω ένα μαγικό να δείτε πόσα μαγικά ξέρω. Θα σας δείξω κι άλλα με τον φίλο Μπαγκλαντές, φίλο, καλό παιδί. Λοιπόν, βάζω 50 λεπτά, να το δει λίγο η κάμερα, έξω από το μπουκάλι και χωρίς να το βάλω μέσα με τα χέρια μου, με ένα μαγικό μου θα μπει μέσα. Λοιπόν, βλέπει φίλο, έλα. Όχι, έλα δει. Γιατί μετά θα δει μέσα, δες μέσα, να. Βλέπει, εδώ. Ναι. Δες. Είναι. Ναι. Είναι έξω. Έξω. Είναι έξω. Είναι μέσα. Ωραία, κύριε Γρηγόρη. Δεν το πέρα,